Καυστικά είναι τα σχόλια του Χρήστου Σπίρτζη μετά την επίσκεψη του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη στην Κρήτη για τη θεμελίωση του αεροδρομίου Καστελίου και τις εξαγγελίες για το ΒΟΑΚ. Σε άρθρο που απέστειλε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ο πρώην Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών εκτίμησε ότι τα μεγάλα έργα θα υλοποιηθούν με κυβέρνηση Αλέξη Τσίπρα. Η μόνη πραγματική μαρμάρινη πλάκα με τα ονόματα του Κυριάκου Μητσοτάκη και του Κώστα Καραμανλή είναι η ταφόπλακα των έργων του ΒΟΑΚ, του τεχνικού κόσμου, της ανάπτυξης και των συμφερόντων του ελληνικού λαού. Το Καστέλι, ο ΒΟΑΚ και τα μεγάλα έργα θα υλοποιηθούν την επόμενη τετραετία με κυβέρνηση Αλέξη Τσίπρα. Όπως ο Χρήστος Σπίρτζης τονίζει στο άρθρο του, δεν ακούστηκε τίποτα για τους δύο διαγωνισμούς που ήδη βρίσκονται σε εξέλιξη. Το χρονοδιάγραμμα προέβλεπε έναρξη της δεύτερης φάσης το Σεπτέμβριο του 2019, κατάθεση των προσφορών ένα μήνα μετά και την προκήρυξη αναδόχου τον περασμένο Δεκέμβριο. Όπως αναφέρει ο πρώην Υπουργός Υποδομών, με τις όποιες καθυστερήσεις ή εμπλοκές, σήμερα έπρεπε να υπήρχε τουλάχιστον προσωρινός ανάδοχος και στις δύο διαγωνιστικές διαδικασίες. Ενημερωθήκαμε αυτή τη φορά ότι ο διαγωνισμός θα προκηρυχθεί το 2021. Ότι ο ΒΟΑΚ θα ξεκινήσει από το Καστέλι Χανίων και θα φτάσει μέχρι τη Σιτία και ότι θα έχει διόδια. Η εξαγγελία για διαγωνισμό του ΒΟΑΚ το 2021 σημαίνει ότι αυτή την τετραετία δεν θα υπάρχει καν ολοκλήρωση των διαγωνισμών. Αφορά την επόμενη κυβέρνηση και η Κρήτη για μία ακόμη φορά πληρώνει το τίμημα των κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας. Το έργο αυτό θα είναι ένα έργο, θέλω να είναι τελείως ξεκάθαρος, το οποίο θα έχει και θα γίνει με διόδια. Διόδια όμως λογικά και με προβλέψεις οι οποίες θα δίνουν διευκολύνσεις στους μόνιμους κατοίκους, οι οποίοι θα είναι υποχρεωμένοι να χρησιμοποιούν το δρόμο εκεί που δεν θα υπάρχουν άλλες επιλογές. Κατηγορηματικός ήταν στις δηλώσεις του και ο τομεάρχης οικονομίας της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, Νίκος Παπάς. Ο κ. Μητσοτάκης παραδέχτηκε ότι δεν θα το εγκαινιάσει ο ίδιος. Αν ξεκινάει διαγωνισμός το 2021, χαιρετίσματα. Τώρα, η μόνη πλάκα που καταλαβαίνω ότι έχει στοιχειοδός ουσία είναι η πλάκα που νομίζω ότι κάνει στο λαό της Κρήτης ο κ. Μητσοτάκης. Όχι η πλάκα που θεμελίωσε εκεί πέρα. Όλο αυτό το επικοινωνιακό περιτύλιγμα έχει αντοχές ολίγων ωρών. Δεν έχουμε καταλάβει ποιο ακριβώς είναι το σχέδιό τους. Και αν πάμε για νέο διαγωνισμό, τους διαγωνισμούς οι οποίοι αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε εξέλιξη και τους έχουμε δημιουργήσει, θα τους αφήσουν να ολοκληρωθούν, θα τους ακυρώσουν, τι θα κάνουν. Άρα εδώ υπάρχουν πάρα πολύ σοβαρές γκρίζες ζώνες. Ποιο είναι, και να απαντηθεί το ερώτημα, ποιο είναι το αναπτυξιακό, αρνητικό προφανώς αποτύπωμα των καθυστερήσεων σε αυτά τα μεγάλα έργα. Μετά τη φαρσοκομωδία της δίθεν θεμελίωσης στο Καστέλι, εμπεγμός, ψέματα με ασυναρτησίες. Ο κριτικός πρωθυπουργός παραπέμπει το ΒΟΑΚ στις καλένδες.